Ξεκίνα. Λοιπόν, εδώ έχουμε μαζέψει 2 καλαθάκια καθαρίσκη μανιτάρια Ή αλλιώς, τοπική διάλεκτος αυτάκια, ή αλλιώς, πεντανόστιμα και με ομελέτα και τηγανιτά. Είναι άπεχτα στο είδος, γίνονται και πάρα πολύ ωραίο γλυκό. άλλο, αυτό που κρατάς στο χέρι το Αυτό που είναι. κρατάω είναι γιατροσόφι. Ακριβώς τι κάνει δεν ξέρω. Θα το δείξω έναν παππού που είναι ειδικός πάνω σε αυτά και θα μας πει γιατί. Για φέρ το κοντά στη μηχανή να το δούμε εδώ πέρα. Ορίστε, για τράβα το λίγο. Να το βγάλουμε στο YouTube να δούμε. Γέρνα το και από πίσω. Έλα. Αυτό το βρήκα στη ρίζα μιας μεγάλης οξιάς. Συνήθως εκεί βγαίνουνε μάλλον. Ναι. Λοιπόν, για να τα δούμε και από κοντά τα καλαθάκια Λοιπόν, μας. Αυτά είναι γύρω στα μαζί τα καλαθάκια. 10 κιλά περίπου. 10 κιλά, 8 το ένα, 8 το άλλο. Περισσότερο είναι. Περισσότερα είναι λες. Καμιά 15 κιλά και τα δυο μαζί. Ε. Λοιπόν, έχει πάρα πολύ πράγμα. Είναι καλή εποχή. Είναι αρχές Ιουνίου 2014. Και τώρα πάμε Νεάπολη για ένα παγωτό. Καλά, εντάξει. Θα φάμε και ένα παγωτό. Λοιπόν, αυτά. Αυτά. Άντε.